αντιμετωπίσουμε τις τυπικότητες λοιπόν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα εδώ και μας τιμάτε με την παρουσία σας. Η Νομαρχική Επιτροπή Λαός Αργολίδας σας καλωσορίζει. Και η νεολαία βέβαια, όλοι μια ομάδα είμαστε. Παρατηφία. Συγγνώμη. Έλα, η λαϊκή με τα κτέλ. Ωραία, θα μας πάρουμε σε λίγο, γεια. Ένα συναγωνιστή από την Αθήνα, ο οποίος ήρθε καθυστερημένα βέβαια, αλλά ήρθε. Ναι, πήγαινε στο κτέλ να την πάρετε. Λοιπόν, εύχομαι το 2011 να φέρει σε όλους μας υγεία, ευτυχία, ευημερία και ό,τι καλύτερο για την πατρίδα μας. Η οποία δυστυχώς πανταχώθεν πληγώνεται ή μάλλον την πληγώνουν και είναι στο χέρι μας, στο χέρι όλων μας, να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Εμείς είμαστε το μέλλον του τόπου μας, εμείς είμαστε το μέλλον της Ελλάδας. Εάν ο καθένας σκέφτεται ότι μπορεί να κάνει κάτι για να σώσει την πατρίδα, τότε το αποτέλεσμα θα είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Όπως είχε πει και ο Ιων Δραγούμης, θα πρέπει εγώ να σκέφτομαι ότι από μένα εξαρτάται η ιστορία της πατρίδας. Δεν έχω κάτι άλλο να πω προσωπικά, απλά ότι η Αργολίδα είναι ένα πάρα πολύ δυνατό χαρτί για όλους μας. Ήταν ανέκαθεν ένας μπλε νομός, κάτι το οποίο μπορούμε μέσα σε εισαγωγικά να εκμεταλλευτούμε θετικά. Θετικά για όλους μας. Είναι ιστορική πρωτεύουσα των Ναύπλια, όχι μόνο για την περιοχή αλλά και για όλη την Ελλάδα. Η πρώτη πρωτεύουσα του νεότερου ελληνικού κράτους, κάτι το οποίο μας τιμά όλους μας και γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι θα πρέπει και εσείς να μας στηρίξετε όσο πιο πολύ μπορείτε, Γιάννη. Εμείς εδώ είμαστε, έχουμε αρχίσει μια πάρα πολύ δυναμική προσπάθεια από την νεολαία αρχικά και στην Νομαρχική Επιτροπή γενικότερα. Ήμασταν λίγοι, έχουμε γίνει αρκετοί, θα γίνουμε πολλοί. Μπράβο. Και εδώ είμαστε, ό,τι χρειαστείτε, εκεί είστε ό,τι χρειαστούμε. Θα πρέπει να υπάρχει συνεννόηση άψογη, καλή διάθεση, η οποία θεωρώ ότι υπάρχει ήδη. Να σας βλέπουμε πιο συχνά στα γραφεία μας. Θα είναι μεγάλη ευκαιρία και μεγάλη ευτυχία για μας να σας καλωσορίζουμε όσο πιο συχνά γίνεται. Αυτό. Την αμέριστη στήριξη της Αθήνας. Τα τεκτενόμενα της επικαιρότητας με έχουν ιδιαιτέρως στεναχωρήσει όλα αυτά που συμβαίνουν στην κοινωνία μας. Κοινωνικά ζητήματα, εθνικά ζητήματα. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε όλοι είναι ότι πρέπει να τάσουμε το συλλογικό συμφέρον έναντι του ατομικού. Είμαστε στο εμείς και όχι στο εγώ. Η χώρα μας περνάει μια πάρα πολύ δύσκολη κρίση. Μια κρίση μέσα στην οποία βούλιαξε και μέσα σε μια κρίση την οποία άλλοι φρόντισαν να τη βουλιάξουν. Είναι πραγματικά στο χέρι μας. Είναι βέβαια ατομικό στοιχείο το τι θα ψηφίσει ο άλλος στην κάλπη. Είναι όμως πολιτικό στοιχείο το τι κάνει καθένας κάθε μέρα στην κοινωνία. Για το συνέλληνά του, για τον δίπλα, για τον γείτονα, για οτιδήποτε. Πρέπει να έχουμε πάντα στο μυαλό μας το έθνος μας, την ελληνική σημαία, η οποία δεν είναι ένα πανί, όπως κάποιοι συνήθως προφασίζονται, όπως ο κύριος Πάγκαλος και οτιδήποτε. Είναι κάτι έμψυχο. Είναι ένα έμψυχο υλικό. Την ψυχή σε αυτό τη βάζουμε όλοι μας. Και πρέπει να κάνουμε τη χώρα μας πρώτη διεθνώς. Αυτό βέβαια θα αρχίσει από εμάς πρώτα. Θα κοιτάξουμε λοιπόν να στηρίξουμε τα ελληνικά συμφέροντα. Με όποιο τρόπο μπορούμε. Και θα κοιτάξουμε ελληνικά να δρούμε στην καθημερινή μας ζωή. Σας θέλουμε όλους μαζί μας σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που κάνουμε εδώ στα γραφεία για να πετύχουμε κάτι πάρα πολύ όμορφο, κάτι ευγενές. Στην αρχή τα πράγματα ήταν πολύ δύσκολα. Ήμασταν 2-3 άτομα. Γίναμε πιο πολλοί. Βεβαίως δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι μόνοι μας. Χρειαζόμαστε συμπαράσταση όλων. Τη στήριξη της ενημέρωσης Πελοποννήσου την έχουμε. Ο κύριος Ζώης είναι εδώ για ό,τι χρειαστούμε. Αυτό πρέπει απλά να καταλάβουμε ότι οι καιροί ούμενετοι. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Δεν έχουμε άλλα περιθώρια.
συνειδητοποιήστε το, βοηθήστε όλοι, ο καθένας από το πόστο του μπορεί, όσο μπορεί, και θεωρώ ότι όλα θα πάνε κατευχήν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι που ήρθατε. Να υψώσουμε το κεφάλι και να δείξουμε εθνικό φρόνημα. Για εμάς, για τα παιδιά μας, την Ελλάδα μας, την πατρίδα μας, για όλους μας. Ευχαριστώ πολύ. Ζήτω η Ελλάδα. Γιάννη. Καταρχάς να ευχαριστήσουμε εμείς για το καλωσόρισμα. Κάναμε ένα μικρό γύρο στα βόρεια της Πελοποννήσου και καταλήξαμε εδώ σήμερα από την Αθήνα. Είναι πολύ ευχάριστο που ξεκινάει η χρονιά εδώ πέρα με ένα καλό ξεκίνημα της νεολαίας, γιατί η νεολαία είναι η πρωτοπορία του αγώνα. Να συμπληρώσω, δεν θέλω να πω πολλά και να κουράσω, να συμπληρώσω αυτό που πούμε Λίνα, ότι παιδιά, εμείς είμαστε γενιά που θα δούμε καλός ή κακός ή το θάνατο ή την αναγέννηση του έθνους μας. Προσωπικά πιστεύω καλός μας έλαχε αυτός ο κλήρος. Πιστεύω σε ένα ρητό πολλοί εχθροί, μεγάλη τιμή. Δυστυχώς είναι πολλοί εχθροί του έθνους μας αυτή την εποχή. Είναι μεγάλη τιμή σε εμάς που μας έλαχε ο κλήρος να τους αντιμετωπίσουμε. Πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Η μάχη είναι μεγάλη για την επιβίωση του ελληνισμού. Αυτές οι εστίες που γεννιούνται σιγά σιγά σε όλη την Ελλάδα, αυτό που κάνετε εδώ, αυτό που με Λίνα δύσκολα, λίγοι στην αρχή, περισσότεροι μετέπειτα, έτσι είναι ο δρόμος, έτσι είναι ο σωστός δρόμος. Αυτή η διαδρομή δηλαδή μας δείχνει ότι πηγαίνουμε στο σωστό αποτέλεσμα. Το 2011 θα είναι χρονιά μεγάλης μάχης. Καλό είναι να μην αφήνουμε πίσω πράγματα, να βάλουμε προτεραιότητα τον αγώνα για την επιβίωση του έθνους μας και πιστεύω ότι αν εμείς η νεολαία είμαστε μπροστά, θα μπορέσουν πολλά πράγματα σιγά σιγά να οδηγηθούν εκεί που πρέπει για την πατρίδα μας. Αυτό είναι το κύριο μέλημά μας. Το κύριο μέλημά μας σε όποια πολιτική μας απασχόληση είναι η πατρίδα, είναι η Ελλάδα, σε όποια πολιτική μας συνείδηση ή όποια πολιτική μας επιλογή, και αυτό πρέπει να περάσουμε σε όλους. Αυτό που είπαμε και πριν, ακόμα και η ψήφος είναι στάση ευθύνης απέναντι στην πατρίδα. Ακόμα και η αποχή, που αφορά πολύ την νεολαία, πλέον είναι στάση ευθύνης, απέχω από αυτό που θα μπορούσα να κάνω για την πατρίδα. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να περάσουμε στους νομιλίκους μας ότι η αποχή είναι παράδοση, παραδιδόμαστε στον εχθρό, ότι πρέπει να λάβουμε στάση ευθύνης και πρέπει να αγωνιστούμε για αυτά που αφορούν τη γενιά μας και τις επόμενες γενναίες. Αυτό, χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε και καλούς αγώνες. Λοιπόν, Σταύρος, εσύ ως... Ένα ξανθό παιδί, έτσι, με κοντό μαλλί, ψηλό. Ως οικοδεσπότησα. Το ξέρω, ναι. Κάτσε, περίμενε μια στιγμή, η Μελίνα. Λοιπόν, πρώτο κομμάτι. Να κρατήσουμε τα τυπικά, ας πούμε. Το βρήκες? Ναι, πρώτο κομμάτι. Ναι, ο Ηλίας. Ο Ηλίας. Ναι, Αμήν. έλεγε. Γιάννη, πρέπει να βγάλω αυτό. Να, εδώ η κοπέλα. Ναι, να πάει στο Facebook κάπου να βάλει για να μπορεί να πει στο εφημερίδα. Να βάλει μόνο εδώ κομμάτι. Λοιπόν, πρώτο κομμάτι του Χριστού. Because we get a vessel last. Υπάρχει και αυτό εδώ. Το πρώτο δεν θα το πρωί γιατί θέλω να... Όχι, δεν απαντάει. Από το πρωί το παίρνω και θέλω να απαντάει. Θέλω να μου θυμίσει ποιο ήταν το αυτοκίνητο του το πρωτογενό. Δηλαδή ζω, αλλά δεν θυμάμαι τον τύπο. Πρώτο κομμάτι του Χριστού, δεύτερο κομμάτι της Πατρίδος, τρίτο κομμάτι Του λαού. Θοδωρή του Αγίου Βασιλείου, που είναι παραδοσιακά. Δεύτερο του Αγίου Βασιλείου. Εντάξει, Δεύτερο του Αγίου Βασιλείου, τρίτο της Πατρίδος, τέταρτο της Παναγιάς. Πέμπτο. Πέμπτο του κόμματος. Αχα.
Το μοναδικό κόμμα το οποίο προάγει τα εθνικά συμφέροντα και εντός της Βουλής. Έκδοση νομαρχιακής οργάνωσης. Το πήγα ανάποδα για να μείνει το 7ο που είναι καλός αριθμός. 7ο του Πρόεδρου. Της νομαρχιακής οργάνωσης. Άδικό σου. Και τώρα... Τώρα κόβουμε και μοιράζουμε. Από εδώ και πέρα για όλους. Ναι, είναι δύσκολο, πάρα πολύ στερεό. Για έχεις αποχήσεις. Έλα, Παπούλα. Ερίνα, έχεις... Βγάλε καμία. Θα θέλατε να πείτε κάτι, έχουμε πολλά να σας κάνει. Όποιος θέλει, και μην το κάνει. Ραμόνα, πάρε και από πίσω. Λέω τα φας. Κάντε μας μία δήλωση. Έλα. Ναι. Α, μοιράζουμε και του Χριστού και αυτά, τώρα ναι. Ποιος δεν τα πάει όμως. Σώστε, γιατί είμαστε πολλά. Πιο λίγο, παππού. Όχι μωρέ. Όχι, γιατί νομίζω θα φτάσει. Θα φτάσει, ναι, γιατί βλέπω μην την πετάξουμε τώρα, κρίμα είναι. Να σας ανοίγω εγώ με Δεν έχω πρόγραμμα. Ένα βράδυ. Θα μου πείτε. Τι λέτε κάτι, να το σταματήσω. Ναι, καλά, ναι.